Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε ποιο θέμα θα μας απασχολήσει σήμερα. Και βασικά ποιες είναι οι εξελίξεις. Είναι έχουμε μια ιστορία εδώ, χτίζουμε μια ιστορία, μια επανασύνδεση ή τέλος πάντων θα δούμε καινούρια γνωριμία, θα δούμε τι θα βγει. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα, ποια ιστορία θα βγει σήμερα, ποιο ζήτημα θα μας απασχολήσει ή τέλος πάντων τι απασχολεί τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει. Είτε είναι αγόρι, είτε είναι κορίτσι αυτός ο άνθρωπος. Για πάμε να δούμε τη σημερινή ιστορία μας. Για να δούμε τι θα γίνει σήμερα, τι σκέφτεται ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, αν θα κάνει κάποια κίνηση, ποια είναι τα βαθιά του συναισθήματα για σένα ή τα βαθιά της, τι να περιμένουμε, ποιες εξελίξεις, βασιλιάς πεντάκτηνων. Μάλιστα. Ταύρος, μια προστασία. Θα αρχίσετε να νιώθετε ότι έχετε μία προστασία, ότι θα πάνε τα πράγματα καλύτερα. Θα αρχίσετε σε λίγο καιρό, όχι τώρα, αλλά σε αρκετά μικρό χρονικό διάστημα και έπειτα από πολύ καιρό απραξίας να βλέπετε ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει να κάνει κάποιες πράξεις. Η αλήθεια είναι ότι δείχνει να έχει σοβαρευτεί, δείχνει ότι έχει μία αγωνία για την ενέργειά σας, κάτι τον απασχολεί αυτόν τον άνθρωπο, για να δούμε. Ναι, τον απασχολεί η ερωτική σας σχέση, η αδικία που έχει γίνει, άρα πιστεύει ότι έχει γίνει κάποια αδικία εδώ. Πιστεύει, έγινε, τέλος πάντων θα δείξει αυτό. Πάντως μπαίνουμε σε μία πανσέλινο που είναι στο ζυγό και στον κρυό, αυτοκράτηρα και η δικαιοσύνη. Άρα λοιπόν ζυγός κρυός έρχεται σε αυτό το ζευγάρι που έχει τόσο μα τόσο ταλαιπωρηθεί. Μια δικαίωση, θα δούμε ποια είναι όμως αυτή η δικαίωση. Γιατί μπορεί η δικαίωση να μην έχει να κάνει Σόνι και Ντε ότι πρέπει να είστε μαζί, λέμε τώρα έτσι, αλλά εγώ αυτόν τον άνθρωπο το βλέπω πολύ σοβαρό πια, έχει σοβαρεύσει, κάτι που δεν το βλέπω συνήθως, στις περισσότερες φορές βγαίνει ανώριμος, ξέρεις. Αυτή τη φορά μου βγαίνει ότι θέλει να κάνει κάτι πρακτικό, να κάνει κάποιες πράξεις για να ανακτήσει την εμπιστοσύνη σου, κάτι που μας το λέει και αυτό τώρα τελευταία. Ο ουρανός φεύγει από τον Ταύρο, το είδαμε πριν, ο Ταύρος που σου είπα και οι εραστές που είναι οι δίδυμοι πάνε εκεί, πάει εκεί ο ουρανός στους δίδυμους, άρα θα έχουμε πιο γρήγορες εξελίξεις και πιο καλές επικοινωνίες, να στο πω έτσι, σε το κομμάτι που σας ενδιαφέρει. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα που βρίσκουμε αυτόν τον άνθρωπο σήμερα. Σήμερα βγαίνει και βασιλιάς νερού, άρα λοιπόν βλέπεις ότι μέχρι τώρα ευτυχώς δεν έχει βγει κάποιος ακόλουθος, βγαίνει ένας βασιλιάς νερού που τι μας λέει αυτός ο βασιλιάς, ότι αφυπνίζεται και είναι συναισθηματικά όριμος και ισορροπημένος και συνδέεται μαζί σου με μία διαίσθηση. Στο παρελθόν είπαμε ότι αυτός δεν σε υποστήριξε αυτός ο άνθρωπος, θα δούμε γιατί, για να δούμε και σένα. Και άλλος βασιλιάς εδώ, τρία ξυφλάιτε, βασιλιάς ξυφών εδώ. Τι γίνεται σήμερα, πήραν όλοι οι βασιλιάδες μπρος και θέλουν να κάνουν, τι γίνεται, επανασύνδεση, καινούρια γνωριμία, όλοι μαζί οι βασιλιάδες θα έρθουν στη ζωή σου, σου το εύχομαι, τι να πω. Τέλος πάντων, έχεις ανεβάσει πολύ τα στάνταρ σου εσύ, αυτό είναι το καλό για μας και βλέπεις πιο καθαρά τα πράγματα. Και φυσικά θέλεις την αλήθεια. Κάτι που μας λέει ο βασιλιάς που σε ενδιαφέρει, ότι θέλει να σου την πει. Μάλιστα. Άρα λοιπόν και άλλος βασιλιάς βγήκαν όλοι τώρα πια. Εντάξει, έχουμε κινήσεις λοιπόν γρήγορες.
παθιασμένες κινήσεις, ένας άντρας, ιδιαίτερα για τα κορίτσια που θα βγει με πολύ πάθος μπροστά για την αγάπη σας, για τη σχέση σας, ένας άνθρωπος που θα βρει το θάρρος τέλος πάντων για να διορθώσει την εικόνα του της για σένα. Εσύ με τον άσο των κυπέλων σε πλησιάζει η αγάπη πιο γρήγορα από ποτέ. Έχεις την αγάπη τώρα καινούρια ενέργεια, συναισθήματα και για καινούρια σχέση όπως σου είπα. Εντάξει, δεν είναι απαραίτητο λοιπόν να είναι η επανασύνδεση μόνο. Γενικά είσαι σε μια φάση που ξυπνάει μέσα σου η δίψα για την αγάπη και για μια σχέση σταθερότητας. Το άτομο από το παρελθόν δουλεύει πάρα πολύ τον εαυτό του για να έρθει κοντά σου. Πάρα πολύ, μιλάμε και αυτό το άτομο έχει ανεβάσει τα στάνταρ του, άρα έκανε βλακίες στο παρελθόν. Τώρα λοιπόν με τα 8 πεντάκτηνα, Παρθένος εδώ, κάνει πολύ σκληρή δουλειά με τον εαυτό του για να γίνει καλύτερος. Μπράβο. 7 πεντάκτηνα εσύ. Πολύ καλά. Λες ότι υπάρχει ανάμεσά σας ακόμα, περιμένεις καρτερικά, Ταύρος ξανά. Άρα λοιπόν με τα 7 πεντάκτηνα πάμε στον 7ο χρόνο που θα γίνει η αλλαγή, γιατί τα 6 χρόνια ήταν που είχαν θέμα με τον Ταύρο, με τον ουρανό εκεί. Τώρα πάμε στον 7ο χρόνο που ήρθε η ώρα να πάρεις αυτά που σου ανήκουν και να έχεις επιτυχία στην αναμονή που είχες όλο αυτό το χρονικό διάστημα που μπορεί να έχει να κάνει και με τα επαγγελματικά σου, γιατί βγάζεις και έντονες κάρτες εκεί, αλλά εμείς μιλάμε, είπαμε τώρα για τα ερωτικά μας. Ήρθε η ώρα λοιπόν αυτή η υπομονή που είχες και η επιμονή να σου φέρει αποτελέσματα. Για να δούμε τι θέλει να μας πει αυτός ο άνθρωπος. Είναι θυμωμένος μαζί σου. Η κάρτα που σας ενώνει και σκέφτεται είναι ότι είναι σε μία αναμονή γιατί δεν έχεις κάνει επικοινωνία. Δεν γνωρίζει πολλά πράγματα, αλλά αυτό μας το είπε και προχθές, ότι φλιαρεί από εδώ και από εκεί για να προσπαθήσει να μάθει τι σκέφτεσαι, ή μπορεί να μιλάει με άτομο του κοντινού του περιβάλλοντος για να συζητάει τη δική σας περίπτωση, να πάρει κάποιες γνώμες κτλ. Μάλιστα. Εσύ περιμένεις αυτή την κίνηση και θα έχεις μια πάρα πολύ γρήγορη επικοινωνία, είτε πρόκειται για καινούρια ενέργεια είτε όχι. Πολύ πολύ γρήγορη επικοινωνία θα έχετε εσείς από αυτόν τον άνθρωπο και η κεντρική κάρτα είναι οι 2 ράβδοι που μας λέει ότι και οι 2 είστε σε μια αναποφάσιστη θέση. Ποιος θα κάνει το πρώτο βήμα, φοβάστε, κάνετε ένα πίσω μπρος, ο εγωισμός δουλεύει εδώ. Σκέφτεστε λοιπόν, λέτε τι να κάνω, πώς θα γίνει στο μέλλον, τι θα γίνει, προσπαθώ να σχεδιάσω, αλλά δεν ξέρω την απόφαση αυτού του ανθρώπου. Άντε να πάω στην καινούρια γνωριμία, αλλά δεν ξέρω τι σκέφτεται και αυτός, κατάλαβες, από το παρελθόν. Οπότε είστε σε διλήμματα, αλλά και το άλλο άτομο το ίδιο ακριβώς νιώθει, ότι δεν μπορεί να προχωρήσει γιατί περιμένει δική σου επικοινωνία. Το θέμα είναι ότι είναι πολύ θυμωμένος, ξέρεις τώρα βγαίνει δίπλα στο βασιλιά, το ράβδον τώρα αυτό, ξέρεις, καταλαβαίνεις, πληγώθηκε ο εγωισμός του, δεν ξέρω γιατί, μέχρι στιγμής θα δούμε, πληγώθηκε λοιπόν αυτός ο εγωισμός, άρα λοιπόν λέει ότι προσπαθεί επικοινωνιακά, κάνει κάποιες, προσπαθεί να προσαρμοστεί σε μια κατάσταση που ότι ίσως χρειάζεται αυτός να στείλει μήνυμα, ενώ στο παρελθόν μπορεί να μην έστελνε και να έστελνες εσύ και τώρα πάντα δηλαδή να ήσουν εσύ αυτοί που υπέκυπτε και τώρα να λέει ότι βρε μήπως πρέπει να στείλω εγώ, δεν πρέπει να πέσει λίγο αυτός ο εγωισμός, πώς θα γίνει τώρα. Αυτό σκέφτεται λοιπόν. Πάμε να δούμε τι θα δούμε, πάμε να δούμε σε ποια φάση τον βρίσκουμε σήμερα, ποιες είναι οι σκέψεις του, ακριβώς ποια είναι η σκέψη που έχει για σένα σήμερα. Είπαμε μας βγαίνει θυμωμένος, εγωισμός, αλλά προσπαθεί για να προσαρμοστεί σε κάποια καινούρια συνθήκη για αυτόν ότι ο εγωισμός μου πρέπει να πέσει. Βλέπεις πόσο θυμωμένος είναι και έχει γίνει πάρα πολύ ιδιότροπος, βγάζει θυμό με τους γύρω του, στα επαγγελματικά του, βγάζει πάρα πολύ θυμό, το σκέφτεται από εδώ, το σκέφτεται από εκεί, αλλά πάλι μου βγαίνει ότι οριμάζει, αυτό κράτα. Σκέφτεται τι πήγε λάθος, τι έκανα λάθος, μουρμουρίζει μόνος του που λέμε. Για να δω εσύ που περιμένεις αυτή την επικοινωνία που αυτό σκέφτεται αν θα την κάνει, εμείς όμως την περιμένουμε, για να δούμε εσύ.
όταν θα την κάνει αυτή την επικοινωνία θα είσαι σε έναν εργασιακό χώρο. Τέλος πάντων και εσύ δουλεύεις πάρα πολύ, μπορεί να ήταν και αυτό ένα πρόβλημα ανάμεσά σας, να δουλεύατε πάρα πολύ, είτε εσείς είτε αυτό το άτομο. Για να δούμε τώρα τις αποφάσεις, ποιες είναι οι αποφάσεις, για να δούμε τι σας ενώνει με τις αποφάσεις. Να τη δικαίωση. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, τώρα δεν ξέρω αν και κάποιος από εσάς έπρεπε να πάρει διαζύγιο για όλη αυτή την ιστορία. Άρα λοιπόν μας δείχνει ότι είμαστε σε μία φάση αποφάσεων, ωραία. Εμείς δουλεύουμε τον εαυτό μας για την αγάπη και περιμένουμε καρτερικά. Δεν του δίνουμε αυτή τη χαρά να υποκύψουμε εμείς τώρα. Αυτός από εδώ θα κάνει, από εκεί θα κάνει κίνηση αναγκαστικά αυτός, και η καινούργια γνωριμία δείχνει να είναι μέσα σε έναν επαγγελματικό χώρο, ειδικά να φοράει το αγόρι ιδιαίτερα στολή. Μπορεί και εσύ. Αλλά η καινούργια γνωριμία επίσης, γιατί από τη στιγμή που βγαίνει δείχνει ότι μπορεί σιγά σιγά, θα πάει λίγο πιο αργά, θα το πάτε εσείς πιο αργά εδώ, θα σας φέρει μία σταθερότητα και θα είναι μία ειλικρινής αγάπη, γιατί λέει και αυτό το άτομο στο παρελθόν είχε, σαν να είχε μαζευτεί λίγο με την αγάπη, να είχε θέματα και το αγόρι, όμως τώρα λέει και εκείνος δουλεύει την ενέργειά του, μπορεί να βλέπετε και οι δύο ψυχολόγο επίσης για προηγούμενες καταστάσεις, έτσι, γιατί αυτή είναι η καινούρια γνωριμία. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε την εξέλιξη. Βασικά δεν θέλω να δω ακριβώς την εξέλιξη, θέλω να δω τι ήταν αυτό, ποιο είναι το βαθύ πρόβλημα αυτού του ανθρώπου, τι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα σε σχέση με εσάς. Τι είναι αυτό που τον βασανίζει, ποιο ήταν το πρόβλημα το ουσιαστικό και αν το έχει ξεπεράσει κιόλας, έτσι, για να δούμε ποιο είναι το πρόβλημα αυτού του ανθρώπου. Με τα 7 κύπελα, επειδή έχει κάνει πάρα πολλές λάθος επιλογές, το πρόβλημα είναι η ζήλια, η ανασφάλεια, ότι στο παρελθόν είχε κάνει επιλογές οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με τη δική σας και στην αρχή λίγο το μπέρδεψε αυτό από το φόβο. Δείχνει ότι κάτι σας φόβιζε με μία αναποφασιστικότητα που είχε, δηλαδή δεν προχωρούσε η κατάσταση γιατί όταν ήταν να δώσει έκανε πίσω μπρος, δηλαδή παράδειγμα να πήγαινε η σχέση σας να ήταν να πάει σε ένα άλλο επίπεδο, έτσι, όταν ήταν να το κάνει αυτό κάπως μαζευότανε ή κάτι δεν πήγαινε καλά. Επίσης, τα 7 κύπελα έχουν να κάνουν και με πολύ κακή ενέργεια, δηλαδή να κάνατε πράγματα, κουβέντες και μόλις είτε να προχωρήσετε, να σταματούσε κάτι με ένα περίεργο τρόπο, γιατί έχει αγάπη αυτός ο άνθρωπος για σένα και πάθος. Άρα δεν είναι ότι δεν ήθελε, είναι ότι κάτι πήγαινε λάθος, σαν αυτό που λέμε μια γκαντεμιά. Λοιπόν, για να δούμε τώρα άμα το έχει δουλέψει αυτό, βασικά μας δείχνει ότι το δουλεύει, για να δούμε. Βασίλισσα Ράβδων εδώ, άρα υπήρξε μία γυναίκα ή υπάρχει μία γυναίκα που έχει τα ηνία σε αυτόν τον άνθρωπο επάνω. Τώρα βάλε τη μαμά, μια φίλη, ίσως και να είναι και φίλη, ή ένα πρόσωπο πολύ κοντά σε αυτόν τον άνθρωπο, που να έχει μία φίλη αυτή η γυναίκα και μεταξύ τους να ήταν αυτές οι δύο που κάνανε κάποια πράγματα επάνω σας για να μην καταφέρετε να είστε μαζί. Γιατί αυτή θέλει με κάποιον τρόπο να έχει τον έλεγχο πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα, επειδή τον δείχνει να σκέφτεται πολύ έντονα την κατάστασή σας, για να δούμε τι σκέφτεται, ναι, σαν να αρχίσει να ξυπνάει με τη σελήνη, η έκλειψη, γιατί είχαμε εκλήψεις πολλές τώρα και πάμε και στην Πανσέλινο που λέγαμε που περιμένουμε αυτή τη δικαίωση, σαν να αρχίσει να ξυπνάει λοιπόν και να βλέπει την αδικία που έχει γίνει και αν υπήρχε μία γυναίκα που του μιλούσε για εσάς ειδικά, νιώθει ότι σας αδίκησε πάρα πολύ αυτή η γυναίκα και θυμώνει μαζί της γι' αυτό. Αλλά πέρα από αυτό δείχνει ότι ήρθε η στιγμή να φανερωθούν όλα όμως όσα είναι κρυμμένα για την περίπτωσή σας και να δει αυτός ο άνθρωπος τον πραγματικό ρόλο αυτής της γυναίκας που αν είναι άλλο ερωτικό πρόσωπο, αυτή με τον τρόπο της ήθελε
να σου πω, ήθελε τη θέση που έχει αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή επειδή βγαίνει και βασιλιάς ράβδων, είναι πολύ πιθανόν αυτός ο άνθρωπος να έχει μια ηγετική θέση κάπου, μια υψηλή θέση ή να είχε μια δική του εργασία. Για να δω λίγο εσένα τώρα απέναντι σε όλα αυτά, πώς τα είδες, πώς τα δέχτηκες όλα αυτά εσύ. Εσύ λες πάντα ήσουν σε μία άμυνα και τελικά βγαίνεις τώρα σε επίθεση, δηλαδή λες ότι δεν μπορούσες στο παρελθόν, δεν πατούσες γερά, είχες ανασφάλειες, ποιος ξέρει, γενικά δεν είχες βάλει όρια, δεν είχες βάλει όρια σε αυτή την κατάσταση και κάπου πήρες λίγο τα πράγματα επάνω σου και λες τώρα ότι πρέπει να προστατεύσω τον εαυτό μου από αυτές εδώ τις συνθήκες, από τις σελήνες εδώ, από αυτήν την κυρία τέλος πάντων. Πρέπει με έναν τρόπο να προστατευτώ και έχετε πάρει το ράβδο, με δυσκολία βέβαια γιατί είναι πολλά τα εμπόδια εδώ. Έχετε πάρει τους 7 ράβδους και παλεύετε για να σας αναγνωριστεί τέλος πάντων αυτό που είστε. Και με το βασιλιά νερού, ξαναβγεί και εδώ πέρα, όπως βλέπεις, να παλέψεις για την αγάπη αυτού του ανθρώπου, να αφυπνιστεί, γιατί τέλος πάντων στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος δεν είχε καμία ισορροπία, δεν ήξερε που πάει, δεν ήξερε που πατάει. Γενικά ήταν ένας άνθρωπος λίγο επιπόλαιος και ασταθής συναισθηματικά και μπορεί να σου έλεγε ρε παιδί μου σ' αγαπώ και τα λοιπά, αλλά κάτι να σου έλειπε από όλο αυτό. Για να δούμε, κάνεις πάρα πολλή δουλειά λέει λοιπόν εσύ με αυτές τις μάχες που δίνεις, κάνεις πάρα πολλή δουλειά. Και με τα 6 πεντάκτηνα ήρθε η ώρα να γυρίσει κάπως ο τροχός και τα 6 πεντάκτηνα είναι σαν τον τροχό λίγο. Ήρθε η ώρα αυτά που έχεις δώσει να τα πάρεις. Ξανά ταύρος. Σου λέω θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο η αλλαγή του ουρανού μέσα με αυτή η ενέργεια του ουρανού. Είναι λίγο περίεργη, δηλαδή κάνει αποκαλύψεις, φανερώνονται όλα και γίνονται ανατροπές. Δηλαδή, παράδειγμα, μπορεί να ήσασταν μαζί, να διάλεξε άλλη μία κυρία και να έφυγε από σένα και να γίνει η ανατροπή της ανατροπής και να καταλάβουμε, ούτως ή άλλως γι' αυτό γίνονται αυτά τα πράγματα, για να καταλάβουμε πού πάμε, τι γίνεται κτλ. Και έτσι να αλλάξουν τόσο πολύ τα πράγματα, δηλαδή εγώ βλέπω ότι κοιτούσε μία άλλη γυναίκα και ήταν σε δίλημμα. Αυτή όμως πίσω της έχει τη σελήνη, δηλαδή τον κολάκεψε με πράγματα τα οποία ήταν κρυφά. Η σελήνη λέει ότι αυτός ο άνθρωπος είχε κάτι άγνωστο μπροστά του. Αυτό το πρόσωπο δεν ήταν πρόσωπο που να είναι αληθινό. Έβλεπε κάτι ψεύτικο και μπορεί να το γνώρισε μέσα από φιλικό περιβάλλον επίσης, που και ο φίλος ή η φίλη που τους γνώρισε να είχε πιο κρυφά πράγματα μέσα του. Να είχε ένα σκοπό δηλαδή όταν έκανε αυτή τη γνωριμία. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. 2 ράβδοι, 2 ψήφοι. Έτσι λοιπόν συνεχίζουν οι κάρτες να λένε ότι για να έρθει αυτή η δικαίωση πρέπει να πάρθουν αποφάσεις ζυγίζοντας πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα και να σταματήσει οποιαδήποτε σύγχυση και οποιαδήποτε αφιβολία. Άρα λοιπόν εσείς είστε σε μια φάση που έχετε πολλές αφιβολίες και όπως βλέπεις ότι ο βασιλιάς είναι προς τη δική σου τη μεριά, βέβαια κοιτάζει από την άλλη μεριά, άρα ακόμα δεν έχει τελειώσει, όμως του έχει μπει η αφιβολία για το άλλο πρόσωπο από τη νέα σελήνη και μετά, με την έκλειψη βασικά στους ιχθύς και τώρα στην Πανσέλινο ήρθε η ώρα να ολοκληρωθεί όλο αυτό, να δει ποια είναι, να δει αυτός ο άνθρωπος τι ρόλο παίζει αυτό το άτομο. Καταλαβες, βέβαια. Για να διευκρινίσω ακόμα με μία κάρτα εδώ, γιατί μας βγάζει πολύ τα διλήμματα όπως βλέπεις. Η μεγάλη αίρια, μάλιστα, είναι αυτό που μας βγήκε και χθες στο live, ότι με έναν τρόπο εσύ αυτή η μάχη που δίνεις
ζήτησες από ψηλά μία βοήθεια. Και η μεγάλη αίρια τι είναι? Τα σημάδια. Αυτός λοιπόν θα βλέπει σημάδια περί τίνος πρόκειται εδώ πέρα, με όλα αυτά τα κρυφά πράγματα που υπάρχουν στη ζωή του. Θα βλέπει λοιπόν τα σημάδια και η μεγάλη αίρια είναι του αυξάνει πολύ τη διαίσθηση. Η διαίσθηση είναι ότι νιώθω πράγματα τα οποία τώρα εγώ τι θα κάνω? Θα τα επεξεργαστώ, θα μάθω να βλέπω αλλιώς τα σημάδια, δηλαδή να τα διαβάζω σωστά. Άρα λοιπόν βρισκόμαστε σε μία φάση που νιώθει ότι είναι φυλακισμένο σε μία κατάσταση, ότι τον φυλακίσανε σε μία κατάσταση χωρίς την θέλησή του και σε μία φάση που ήταν πολύ ανασφαλής, παρακαλώ. Αυτή η ανασφάλεια με τα 8 ξύφη πρόκειται να είναι από την παιδική ηλικία φυσικά, 8 ξύφη εδώ, πάντα να έχει την οτροπία θύματος ή να λέει ότι δεν μου βγαίνουν τα κουκιά και τέτοια και ό,τι και κάνω τέλος πάντων με έναν τρόπο δεν μου βγαίνει. Πάμε να δούμε λοιπόν την εξέλιξη της ιστορίας, πάμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό, τι θα γίνει με αυτή την κυρία, με αυτά τα ψέματα που σου είπα, μπορεί να είναι οποιαδήποτε γυναίκα, δεν είναι απαραίτητο να είναι ερωτική ενέργεια, μπορεί να είναι μία γυναίκα η οποία παίζει ένα ρόλο στην οικογένεια αυτού του ανθρώπου, αδερφή, φίλη, να έχει χωθεί μία φίλη στη μέση, κάτι. Μπαίνει μέσα στο σπίτι αυτή η γυναίκα, στο σπίτι αυτού του ανθρώπου. Γενικά είναι ένα άτομο που μπορεί να αναζητούσε την αγάπη αυτού του βασιλιά, αυτός ο βασιλιάς να μην την έδινε ποτέ και να χρησιμοποίησε περίεργες ενέργειες εδώ όπως βλέπεις, να τον θόλωσε τη σκέψη με τα 7 κύπελα, με πολύ σκοτεινά πράγματα. Βγαίνει ότι επηρεάστηκε πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος από αυτή την ιστορία, χωρίς να το θέλει. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα εξελιχθεί αυτή η κατάσταση, να δούμε πάνω σε αυτή τη γυναίκα το ρόλο της και ποια θα είναι η εξέλιξή της. Λοιπόν, βλέπεις του δηλητηρίαζε την ζωή αυτό το άτομο, του αρρώστενε την ψυχή ή να ευθύνεται για το ότι αυτός ο άνθρωπος κάνει αυτή τη στιγμή κάποια δάκρυα για σένα. Μπορεί αυτή να μπήκε στη ζωή αυτού του ανθρώπου για να θεραπεύσει κάποια πράγματα. Μπορεί να είναι και γιατρός του παράδειγμα επίσης και να μπαίνει μέσα στο σπίτι με αυτή την ιδιότητα. Ή τέλος πάντων να κάνουν με ιατρική όλα αυτά. Αυτή είπαμε ότι χρησιμοποίησε πολύ περίεργες ενέργειες για να καλέσει αυτόν τον άνθρωπο στη ζωή της. Βλέπεις, είναι πολύ κακός άνθρωπος, μιλάμε έτσι, εντάξει. Πάρα πολύ κακός άνθρωπος, δεν το συζητώ και πάντα σκέφτεται δόλια πώς να καταφέρει αυτά που θέλει στη ζωή της. Μάλιστα. 7 κύπελα, τα μπέρδεψε όλα, μπέρδεψε τα θέματα της αγάπης. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Γιατί ζήλευε την ζωή σας, δεν βλέπεις εδώ, τη βλέπεις εδώ πέρα πίσω. Δηλαδή βλέπεις πως κοιτάζει αυτόν τον άνθρωπο και κοιτάζει την κοινωνικότητα αυτού του ανθρώπου, τον κόσμο που, ρε παιδί μου, που κάπως είναι τυχερός, έχει χρήματα, έχει δουλειές, έχει κόσμο γύρω του, βλέπει ότι του έδωσες και εσύ μία αξία εδώ, είναι εδώ σαν να τον άκουγες πάντα, να συμφωνούσες με αυτά που έλεγε, ή να του έδινες, ρε παιδί μου, μία αξία πάρα πολύ μεγάλη, του τύπου ότι έχεις δίκιο σε αυτά που κάνεις, περισσότερο για τα επαγγελματικά. Για να δούμε, εσύ παλεύεις εδώ. Να τα και οι μάχες που δίνεις σε βοηθούν τέλος πάντων να βρεθείς σε μια κατάσταση, όπως σου είπα πριν, να γίνει ένα πλησίασμα από έναν άλλον άνθρωπο που θέλει να σου δώσει, μπορεί να είναι και κρυφός θαυμαστής αυτή τη στιγμή αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή ή να μην τον έχεις δώσει σημασία εσύ εδώ και καιρό, να σου έστελνε κάποια μηνύματα και είναι ένας άνθρωπος που θέλει να σου πάρει τον πόνο για σένα που θέλεις να προχωρήσεις μπροστά, έτσι. Άλλο η επανασύνδεση, άλλο, εντάξει. Εσύ λοιπόν που δουλεύεις και λες τον εαυτό σου και λες θέλω να πατήσω πολύ γερά στα πόδια μου, έρχεται κάποιος άνθρωπος εδώ να σε βοηθήσει.
Ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει από το παρελθόν θα κάνει μία κίνηση τύπου να προσπαθήσω να σε πείσω για ό,τι έχει συμβεί, να σου αλλάξω τη γνώμη. Βλέπω ότι κρατάς μία στάση και είναι σαν να έχεις γραμμένα αυτά που ζητάς. Πώς λέμε ότι θέλω, όχι τα δικαιώματά σου ακριβώς, σαν να έχεις γραμμένα κάπου αυτά που θέλεις να του πεις και τα έχεις εμπεδώσει τόσο πολύ καλά, είναι σαν να του δίνεις ένα χαρτί, το συγχωροχάρτη που λέω εγώ, αλλά να έχει μέσα πράγματα τα οποία θέλεις να γίνουν. Αυτό δηλώνει και την σταθερότητά σου. Αυτό το άτομο βέβαια μας δείχνει ότι είναι πραγματικά μετανιωμένο για ό,τι έχει γίνει, αλλά εσύ κρατάς τις επιφυλάξεις σου και αν ειδικά σε πλησιάζει το καινούριο πρόσωπο, αρχίζεις να γλυκαίνεσαι και προς τα εκεί. Βέβαια δείχνει ότι έχεις γυρίσει την πλάτη σου και σε κάποια φιλικά πρόσωπα ή έστω και ένα. Γενικά υπάρχει μία κουβέντα γύρω από το όνομά σου. Αυτή είναι η δικαίωση, ότι αυτός ο άνθρωπος θα έρθει και θα σου ζητήσει με έναν τρόπο συγγνώμη και θα παραδεχτεί τα λάθη του. Βλέπεις δικαίωση, δικαίωση. Για να δούμε η μεγάλη αίρια τι μας λέει εδώ. Για να δούμε η μεγάλη αίρια που είναι τα σημάδια που πρέπει να πάρουμε. Ότι μας περιμένει αυτή η τεράστια έκπληξη από την οποία κάποιοι δεν θα χαρούν. Δεν σε νοιάζει όμως καθόλου και καθόλου μα καθόλου. Κάτι σε περιμένει, λέει, πολύ σημαντικό, μια εξέλιξη δικαίωσης που θα έλαρεσαι, που θα είναι η μεγάλη σου νίκη και γιορτή στο σπίτι σου για την αγάπη. Δες εδώ τι ωραία. Πω. Αυτή είναι η δικαίωση. Τι ωραία ρε εσύ. Νικάς λοιπόν την άλλη γυναίκα. Γιατί την νικάς? Γιατί δεν είχε δίκιο. Γι' αυτό την νικάς. Πάνω της θέλω να δω εδώ πέρα τι γίνεται πάνω της. Εκεί, αν υπάρχει και κάποια σχέση ειδικά, έχουν ήδη απομακρυνθεί, της έχει γυρίσει την πλάτη, αυτή σκέφτεται τι άλλο μπορεί να κάνει. Καλά, δεν μπορεί να κάνει και τίποτα γιατί έχουμε τη νίκη τη δική σου. Μιλάμε, έχει θυμό. Πω, στην Παρσέλινο πάνω θα βγάζει αφρούς αυτή, σε αυτή την Παρσέλινο που έχουμε τώρα. Θα θυμώσει γιατί ο άλλος, βλέπεις εδώ, τα σκέφτεται να κάνει ένα ξεκαθάρισμα μαζί της, πάρα πολύ καλά. Πω, τι ωραία ενέργεια. Ναι, θα τον κυνηγήσει τον κλέφτη, μιλάμε, θα μάθει πολλές πληροφορίες για αυτήν. Μαθαίνει με έναν τρόπο, σου είπα, θα του φανερωθούν, γιατί η σελήνη έχει να κάνει, είπαμε, και με τη γνώση που θα βγει στην επιφάνεια και αυτά που ήταν κρυφά όλα θα βγουν στην επιφάνεια και την κυνηγάει, πω, μιλάμε, νύχτα θα τη διώξει. Τα σκέφτεται ήδη, άρα η έκλειψη ήταν μια απελευθέρωση και ήταν και μια γνώση που όταν είπαμε γίνεται αυτό μας πονάει, άρα αυτό το άτομο εδώ κάπως πληγώθηκε, όχι από την αγάπη αυτής της κυρίας και το πραγματικό της εαυτό. Γι' αυτό εγώ νομίζω ότι νιώθει μια απελευθέρωση, ειδικά τώρα που την παίρνει στο κατόπι. Είναι σαν να λέει ότι μου κατέστρεψε τη ζωή, καταλαβες. Λοιπόν, για να δούμε για σένα. Εσύ την παίρνεις τη δικαίωση, τι θα κάνεις Λοιπόν, έχεις σκεφτεί, όπως είπαμε, πάρα πολύ καλά πώς χρειάζεται να τακτοποιήσεις την κατάσταση και του βάζεις και αυτού του ανθρώπου, να το χαρτί που σου είπα που έχεις γραμμένο. Αυτά που θέτει σαν κατάσταση, τα σκέφτεται, αλλά μας δείχνει ότι είναι πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σου αυτός ο άνθρωπος. Ήμουνα, λέει, πολύ τυχερός που σε είχα στη ζωή μου και πάνω στο βασιλιά των κυπέλων τι βγαίνει, αυτό που σου είπα. Ότι το φλερτ θα πάει βροχή εδώ, μιλάμε, χαμός θα γίνει από πες τους μυστήρες, έτσι, χαμός. Πω, τι ωραία. Και κάποιοι, η δικαίωση λοιπόν έχει να κάνει με το κάποιοι, όχι απλά θα μετανιώσουν αυτοί οι άνθρωποι πάρα πολύ, και ο δικός σου βγαίνει μετανιωμένος, αλλά και τα πρόσωπα, θυμάσαι που είπα για αυτήν και μία φίλη της, θα μετανιώσουν τόσο πολύ που θα ζητήσουν βοήθεια από το σύμπαν να τους γλιτώσει τώρα πια
από το πέλεκι που τους έρχεται επάνω τους. Sorry που είμαι τόσο δραματικός ο λόγος μου, αλλά αυτό βγαίνει. Αυτή είναι και η τεράστια σου νίκη. Δηλαδή, είναι πράγματα τα οποία μπορεί να λες, μα δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Όμως, είναι... Το σύμπαν τι έχει, έχει πάντα γνώση. Οπότε όλα αυτά γίνονται για γνώση και συμμόρφωση. Και το άτομο λοιπόν ξεκινάει από εκεί να φύγει και έρχεται σε σένα. Και έρχεται σε σένα με μία κάρτα, με δύο βγήκανε κάρτες στα χέρια μου, μέσα φυσικά από επικοινωνίες πρώτα. Και εδώ είναι και κάτι σαν πρόταση γάμου, σκέψου το. Άρα η έκπληξη είναι αυτή. Δες τώρα τι ωραία, δες. Ο κλέφτης φυσικά φεύγει και τον κυνηγάει και ο κόσμος, δηλαδή πλέον ο κλέφτης έχει δείξει σε όλο τον κόσμο το ποιόν του και πόσο πονηρός άνθρωπος είναι. Φεύγει λοιπόν νύχτα, ξεκίνησε αυτό, θυμίσω από τη Νέα Σελήνη που σου έλεγα, εδώ, επικοινωνίες θέλει το άτομο από κάτω να γράψει, να σου στείλει. Έρχεται λοιπόν αυτός ο άνθρωπος απογοητευμένος για το πόσο συμπεριφέρθηκε. Είναι σαν να έχει ένα βλέμμα, μα πώς το έκανα εγώ όλο αυτό. Και εγώ το καταλαβαίνω αν υπάρχει πανσέλινος επάνω του, τι λέει εδώ πέρα. Το καταλαβαίνω. Έρχεται λοιπόν σε σένα, ένα ταξίδι παίζει ρόλο. Φεύγει, έρχεται, ένα ταξίδι θα κάνεις εσύ να πας να το βρεις. Γενικά υπάρχει ταξίδι εδώ, αποστάσεις, συνήθως έτσι γίνεται. Το μήνυμα το παίρνεις εσύ, το μήνυμα το παίρνει αυτή, δηλαδή αυτή παίρνει το μήνυμα του εγώ γεια σου φεύγω και είμαι και πολύ θυμωμένος και πρόσεξε μη μου την πεις γιατί θα σε κυνηγήσω μέχρι εκεί που δεν πάει για αυτά που έχεις κάνει. Και από την άλλη βλέπω εσένα πολύ σταθερή τώρα και μία τύχη απίστευτη επάνω σου, αυτόν ερωτευμένο και σε σκέφτεται πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και βάλε και μια ώρα παραπάνω, 25 ώρες το 24ωρο, πόσο μετανιωμένος είναι αυτός ο άνθρωπος και πόσο προσπαθεί να έρθει κοντά σου προσεκτικά, με τρόπο. Βέβαια εσύ είναι κάτι που είπαμε που περιμένεις. Τώρα, για την καινούργια γνωριμία, ειδικά αν έχετε απόσταση, δείχνει μια πολύ ωραία έκπληξη, δηλαδή θα συναντηθείτε κι εσείς μέσα από επικοινωνίες. Κάποιοι μπορεί να έχουν πρόβλημα με αυτή τη σχέση, δεν σε νοιάζει πια όμως, γιατί πρέπει να μείνεις σταθερή στα θέλω σου και να φύγουν οι ανασφάλειες από τη ζωή σου, αυτό να θυμάσαι. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μια φορά, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε και το κουδουνάκι αν θα κάνεις και την εγγραφή επίσης, το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, πάτα ένα hype. Αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βίντεο, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αυτό που παρατηρώ εγώ στο σημερινό άνοιγμα είναι ότι φεύγουν οι κλέφτες επιτέλους. Μπαίνουν καινούργια πρόσωπα στη ζωή μας από τη στιγμή που θέλουμε για κάτι πάρα πολύ όμορφο. Αναχωρούμε από τα προβλήματα σιγά σιγά, θα φύγει και ο Απρίλης, θα μας πάρει και τον Απρίλη. Αλλά πάμε σε μια πιο τυχερή περίοδο και πιο γρήγορη περίοδο σε ό,τι αφορά την αγάπη, τα οικονομικά που είπαμε το άνοιγμα είναι ερωτικό βέβαια. Και βλέπουμε κινήσεις τώρα πια, γιατί πρέπει να πάει, είπαμε, ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.